για να δείτε πώς θέλουν να καταντήσουν τη φύση. Θα μπούμε τώρα στο Google Earth, εδώ στο νομό Δράμας. Θα πάμε σε ένα χωριό μπροστά βόρεια, στη Μικρόπολη λέγεται, απέναντι σε ένα χωριό στο πανόραμα, το βουνό που ξεκινάει. Θα δείτε πως έχουν στρώσει μεγάλη έκταση από φωτοβολταϊκά. Τόσο μεγάλη έκταση, εδώ τα βλέπουμε. Δέστε πως φαίνονται από ψηλά. Είναι τόσο μεγάλη αυτή η έκταση. Έχει πιάσει όλο το μέρος, έχει καταστρέψει όλο το βουνό. Δυστυχώς σε αυτήν την κατηγορία θέλουν να κάνουν την Ελλάδα, να είναι παντού ένα ηλιακό εργοστάσιο για τα συμφέροντα των άλλων, να καταστρέφουν όλη τη φύση. Δέστε εδώ πέρα τι μεγάλη έκταση είναι αυτά τα φωτοβολταϊκά. Θα γεμίσει όλη η Ελλάδα από τέτοια και από νεογεννήτριες. Έχει καταστραφεί όλο το σύστημα εκεί πέρα, το οικολογικό. Δέστε πως είναι απελπιστική η κατάσταση αυτή. Είναι πολύ μεγάλη έκταση. Δυστυχώς δεν έχω άλλα λόγια, το ίδιο γίνεται και με τις ανεμογεννήτριες. Εύχομαι να βρεθεί κάποιος αυτό το κακό να το σταματήσει. Θα γίνει όλη η Ελλάδα η μπαταρία της Ευρώπης, γιατί αυτά τα φωτοβολταϊκά και ανεμογεννήτριες μπαίνουν μόνο σε χώρες β' κατηγορίας, έτσι λέμε. Δηλαδή στα Βαλκάνια μας θεωρούν β' κατηγορία, κατοίκους αυτού του πλανήτη β' κατηγορίας.